Οπότε, είμαστε σε μια πρόκληση. Θέλω να ξεκινήσω πρώτη. Έχω ένα ροζ χρηματοκιβώτιο. Είναι τόσο όμορφο. Wow! Pop it! Τέλειο. Θέλω να παίξω με αυτό. Έχω ένα ολόκληρο βουνό από αυτά. Oh! Wow! Wow! Περίμενε ένα λεπτό. Κάτι δεν πάει καλά εδώ. Ας το μυρίσουμε. Μυρίζει γλυκό. Παιδιά, είναι ένα μαρμελάδα Pop it. Ναι, υπέροχο. Είναι απίστευτα γλυκό και νόστιμο. Μου αρέσει. Ναι, θέλω να δοκιμάσω ξανά. Έχω μια ολόκληρη στίβα από μαρμελάδα Pop Its. Τόσο νόστιμο. Γιάμι, γιάμι. Είμαι τόσο χαρούμενη που είναι τόσο γλυκό. Σοβαρά. Τρώει. Wow. Παιδιά, είναι απλώς απίστευτα νόστιμο. Το αγαπώ τόσο πολύ. Θα ήθελα να δοκιμάσω κι εγώ. Μια. Τόσο καλό. Νταν, κοίτα. Έχει άλλη μία. Εντάξει. Ας την πάρουμε και να δοκιμάσουμε. Εντάξει. Όχι. Αυτό είναι το δικό μου Pop It. Κρατήστε τις μύτες σας μακριά από αυτό. Καλύτερα ανοίξτε τα χρηματοκιβώτιά σας. Εντάξει, ας το ανοίξουμε. Αναρωτιέμαι τι θα συμβεί σε μένα. Δεν μπορώ να το καταλάβω ακόμη. Υπάρχει κάτι περίεργο στην αφή. Πρέπει να το δούμε πιο προσεκτικά. Όχι. Έχω μια ολόκληρη παλάμη γεμάτη σκουλίκια. Είναι τέτοια αηδία. Πάρτε το μακριά. Μετακινήσου. Wow, δεν υπάρχουν τόσα σκουλίκια. Επιτέλους. Φοβάμαι πολύ. Έλλη, συγγνώμη. Θεέ μου. Βγάλε αυτά τα σκουλίκια από πάνω μου. Τι αηδία. Σέρνονται παντού πάνω μου. Πρέπει να σώσουμε την Έλλη επειγόντως. Σωστά. Έχω ηλεκτρική σκούπα. Θα ρουφήξω ό,τι σκουλίκι υπάρχει. Έχω ήδη αφαιρέσει όλα από το κεφάλι. Τώρα μένει να αφαιρέσω από τα χέρια. Καλύτερα. Όχι. Υπάρχει άλλο ένα εδώ στο χείλος. Είναι σαν να έχεις μουστάκι. Πάρ' το μακριά. Wow, σου πάει καλά. Τα κατάφερα. Όχι. Τα χείλη μου έχουν γίνει απίστευτα μεγάλα. Είσαι τόσο αστεία, Έλλη. Νταν, σκάσε. Άσε με να σε βοηθήσω. Εδώ, φάτε μερικούς σκουλίκια φίλοι. Αηδία. Πάρε το μακριά. Αυτό είναι τρομερό. Γιατί το έκανες αυτό σε μένα? Εντάξει, είναι ώρα να ανοίξω αυτό το χρηματοκιβώτιο. Σίγουρα θα υπάρχει κάτι φοβερό μέσα. Τι είναι αυτό το βάζο με το υγρό εδώ? Φαίνεται ενδιαφέρον. Ας το δοκιμάσουμε. Είναι κάπως νόστιμο. Κάτι μου συμβαίνει. Έχω μικρύνει. Κορίτσια, βοηθήστε με. Νταν, έχεις γίνει τόσο μικρός. Άσε με να σε βοηθήσω. Θα σε σηκώσω πάνω στο τραπέζι. Είσαι τόσο γλυκούλης. Έλα, ανέβα εδώ. Ποτέ δεν θα μπορούσα να φανταστώ ότι ο Νταν θα μπορούσε να είναι τόσο γλυκός. Θεέ μου. Τι κάνετε, κορίτσια? Υπάρχει ένας διάδρομος με Pop It. Είναι τόσο τεράστιος για μένα. Τώρα, θέλω να πηδήξω πάνω του. Θα είναι διασκεδαστικό. Wow. Γιουχού. Χοπ, χοπ, χοπ. Ναι, τέλειο. Είναι σαν να είμαι σε τραμπολίνο. Κορίτσια, δείτε πόσο ψηλά μπορώ να πηδήξω. Wow. Πολύ ωραίο, Νταν. Είσαι τόσο αστείος και τόσο cool. Ναι, είμαι πραγματικά cool. Λοιπόν, τελείωσα. Τι να κάνω τώρα? Μπορώ να σε χαϊδέψω. Είσαι τόσο χαριτωμένος. Όχι, μην τολμήσεις να με αγγίξεις, Τζέιν. Πονάει. Το δάχτυλό μου έγινε ακόμα και κόκκινο. Λοιπόν, αν φέρεσαι τόσο άσχημα, τότε έχω μια έκπληξη για σένα, κύριε. Πάλεψε με αυτό το σκουλίκι. Τώρα, είστε σε ίσους όρους. Καλή τύχη, Νταν. Τι? Με ένα σκουλίκι. Αλλά δεν έχω ξαναπαλέψει με σκουλίκι. Ας το δοκιμάσουμε. Είναι δυνατό. Ναι, το χτύπημα ήταν πολύ δυνατό. Δεν ήμουν καν έτοιμος. Κουνήσου. Τώρα θα σου δυσκολέψω τη ζωή. Έτσι και ναι. Ναι, έλα, Νταν. Και άλλο ένα για το knockout. Δεν χρειάζεται καν να προσπαθήσεις να με πολεμήσεις, σκουλίκι. Είσαι υπέροχος, Νταν. Το κατάφερες. Ναι, ήτανε πραγματικά υπέροχο. Αλλά τώρα είναι ώρα να επιστρέψουμε. Μεγαλώνω. Τόσο γρήγορα. Φοβερό. Είμαι κανονικό μέγεθος τώρα. Ήτανε διασκεδαστικό. Θα το επαναλάμβανα μετά από λίγο. Μπορώ να ανοίξω πρώτα αυτό το χρηματοκιβώτιο? Ναι, ζήτω. Έχω ένα νέο iPhone. Είναι πολύ ωραίο. Δεν έχω χρησιμοποιήσει ακόμη το νέο iPhone. Τώρα που έχω καινούριο τηλέφωνο, πρέπει να δοκιμάσουμε την κάμερα. Θέλω κι εγώ. Να βγάλουμε selfies μαζί. Όχι, χαλάσω όλες τις selfies. Τότε δώσε μου το τηλέφωνο. Είναι δικό μου. Παιδιά, δώστε μου το τηλέφωνο πριν σπάσει.
Θα παίξω παιχνίδια σε αυτό. Αυτό είναι υπέροχο. Υπάρχει μια τόσο ωραία οθόνη εδώ. Είναι τόσο μεγάλη και φωτεινή. Όχι. Δεν θα παίζεις παιχνίδια σε αυτό το τηλέφωνο. Δώσε το εδώ. Όχι. Το ολοκένουργιο iPhone μου πέφτει. Πιάσε το. Κουνήσου. Αποκλείεται. Ήτανε πολύ σκληρό χτύπημα. Ίσως είναι εντάξει. Άντε, έλεγξε το. Όχι. Είναι όλα σπασμένα εξαιτίας σου. Και γιατί να χρειάζομαι ένα σπασμένο τηλέφωνο. Είναι όλο δικό σου σφάλμα. Λοιπόν, είναι ώρα να ανοίξω το χρηματοκιβώτιο. Ας δούμε τι υπάρχει μέσα στο χρηματοκιβώτιό μου. Λοιπόν, είναι κάπως άδειο. Δεν μπορεί να μην συμβαίνει τίποτα εδώ. Ας δούμε. Wow, είναι αυτός βάτραχος. Δεν έχω δει ποτέ βάτραχο τόσο κοντά. Όχι στο κεφάλι μου. Και εγώ θα φοβόμουν. Τι είναι αυτό? Είναι στον ώμο μου. Όχι, πάρ' το μακριά. Όχι! Βατράχι, φύγε! Φιλ! Το βατράχι στο στόμα μου! Το βατράχι στο στόμα μου είναι τόσο γλιστερό και αηδιαστικό! Έλα! Το κοιτάζω προσεκτικά και συνειδητοποιώ ότι το βατράχι είναι πολύ χαριτωμένο. Μου αρέσει κιόλας. Θα το φιλήσω για να το μετατρέψω σε έναν όμορφο πρίγκιπα. Έλα τώρα! Πού είναι ο πρίγκιπάς μου? Δεν πέτυχε. Ναι, αλήθεια, φίλησες έναν βάτραχο. Σοβαρά. Είναι απλά για γέλια. Ας δούμε τι είναι μέσα στο χρηματοκιβώτιό μου. Το ανοίγω και είναι ένας κύλινδρος ή ένα καπέλο. Πού είναι αυτό? Έχει κανείς καμιά ιδέα τι να κάνουμε με αυτό? Όχι, το βατραχάκι μου. Wow, τι συνέβη? Ο βάτραχος σου έγινε σοκολάτα. Είναι ωραίο, Τζέιν, πάρε το. Ναι, πραγματικά. Θέλω να το δοκιμάσω. Νόστιμο. Σοκολατένιος βάτραχος, πεντανόστιμος. Μου αρέσει. Wow! Μπορείς να το φας. Ναι, λέει, είναι πάρα πολύ καλό. Αν ο Νταν έχει ένα μαγικό καπέλο που μετατρέπει τα πράγματα σε σοκολάτα, τότε και το iPhone μου θα φτιάξει σοκολάτα. Ας δοκιμάσουμε. Βάζουμε το iPhone στο καπέλο και τώρα το παίρνουμε. Λειτουργήσε. Ωραία. Μυρίζει νόστιμα. Και το iPhone μου τώρα είναι άθικτο. Τέλειο. Ας το δοκιμάσουμε. Το iPhone μου έχει πραγματικά γίνει σοκολάτα και πολύ γευστική. Νόστιμο. Υπέροχα. Δεν έχω φορέσει ποτέ καπέλο. Αξίζει να δοκιμάσω αυτό. Τι νομίζετε? Μου πάει? Γίνομαι σοκολάτα. Πραγματικά! Θέλω να δοκιμάσω το δάχτυλο του Νταν. Τώρα είναι σοκολάτα. Πρέπει να είναι νόστιμο. Όχι, Τζέιν, όχι. Αυτό είναι το δάχτυλο του φίλου μας. Ναι. Λοιπόν, δεν θα το φάω. Ίσως πραγματικά να μην είναι καλό. Τελικά. Λοιπόν, τι θα γινόταν αν του βγάζαμε το καπέλο? Ναι, λειτουργήσε. Ουρά, γύρισα. Ευχαριστώ, Έλλη. Το καπέλο σου ταιριάζει καλύτερα. Τώρα, θέλω να είμαι ο πρώτος που θα ανοίξει το χρηματοκιβώτιο. Άνοιξέ το. Wow, έχει ένα milkshake εδώ. Τέλειο. Θέλω να το δοκιμάσω. Γιατί δεν βγαίνει? Τι? Περίεργο. Λοιπόν, άντε. Σαν! Απλά πρέπει να το ανοίξεις. Τράβα το καπάκι. Σωστά. Ευχαριστώ, Τζέιν. Είσαι τόσο έξυπνη. Το ανοίγουμε. Πέτυχε. Μπορώ να το δοκιμάσω? Φυσικά. Ορίστε. Το αγόρασες. Πραγματικά νόμιζες ότι θα το μοιραζόμουν μαζί σου? Όχι, θα το πιω όλο εγώ. Πολύ νόστιμο. Λοιπόν, θα ήθελα κι εγώ να το δοκιμάσω. Έτσι μου ήρθε η ιδέα της φάρσας. Βάλε πίεση στο μπουκάλι. Τι λες, Νταν? Σου αρέσει αυτό? Έλα, Τζέιν. Τώρα είμαι καλυμμένος με milkshake και είναι παντού πάνω μου. Τζέιν, τα κατέστρεψες όλα. Άνοιξε το χρηματοκιβώτιό σου. Εντάξει. Ας δούμε τι έχω. Wow, έχω βρωμερό ψάρι. Αυτό είναι αηδιαστικό. Δεν το θέλω. Πάρτε το μακριά, βρωμάει. Όχι, δεν θα το φάω. Εντάξει, θα δοκιμάσω. Είναι αηδιαστικό. Μπορώ να μην το κάνω άλλο. Δεν με λυπάστε καθόλου. Εντάξει, πρέπει να το τελειώσω. Με αυτό το απέσιο ψάρι το συντομότερο δυνατό. Τελείωσα. Τα έφαγα όλα. Αηδία. Δεν το χρειάζομαι αυτό. Ξέρασμα! Δεν έπρεπε να πετάξεις τα κόκαλά σου. Έλλη, άνοιξε τώρα το χρηματοκιβώτιό σου. Έλλη, έλα! Εντάξει, καλά. Ναι, ας δούμε. Περίμενε τι? Ένα γλυφιτζούρι Skittles. Αλλά γιατί ένα? Και πού είναι όλο το πακέτο? Εντάξει, ας το δοκιμάσουμε. Νόστιμο. Wow,
Έλλη, έχει Skittles στη μύτη σου. Τι! Με κοροϊδεύεις ή κάτι τέτοιο? Οχ, το σώμα μου είναι γεμάτο με Skittles. Δεν μπορεί. Θέλω να το δοκιμάσω. Είναι πραγματικά Skittles. Είμαι τόσο πολύχρωμος και όμορφος τώρα. Μπορώ να το δοκιμάσω. Εντάξει. Ζήτω! Τόσο νόστιμο. Τώρα έχω και ανεμοβλογιά Skittles. Κοίτα αυτό. Είμαι επίσης λαμπερή και όμορφη. Cool, σωστά. Hey, Jane, θέλεις να το δοκιμάσεις? Είναι πραγματικά νόστιμο. Έλα. Όχι, θα αρνηθώ. Φαίνεται αηδιαστικό. Μπορώ να ανοίξω το χρηματοκιβώτιο. Ευχαριστώ. Wow, έχω ένα ολόκληρο βάζο με νουτέλα. Φαίνεται νόστιμη. Τέλειο! Ας το ανοίξουμε. Συγγνώμη, Νταν. Άσε με να βγάλω το καπάκι από το κεφάλι σου. Πονάει. Μπορείς να είσαι πιο προσεκτικός. Συγχωρέστε με, φίλοι. Πραγματικά θέλω να δοκιμάσω την νουτέλα. Σίγουρα θα είναι πολύ νόστιμη. Τόσο καλή. Αηδιαστικό! Έλα, Νταν. Μην αγγίζεις την νουτέλα μου. Έχω λίγη νουτέλα στη μύτη μου. Τώρα ας το δοκιμάσουμε. Νόστιμο! Ναι. Τώρα, ας το δοκιμάσουμε κανονικά. Βούτα το χέρι σου στην νουτέλα. Νόστιμο. Το θέλω όλο και περισσότερο. Δεν μπορώ να σταματήσω. Το χέρι μου κόλλησε. Νταν, σε παρακαλώ, βοήθησέ με. Τράβα, παρακαλώ. Τραβάω. Ουφ, ναι. Τα καταφέραμε. Τώρα έχουμε περισσευούμενη νουτέλα. Ας τη δοκιμάσουμε. Είμαι εντάξει. Αυτό είναι το δικό μου νουτέλα. Σου επέτρεψα να το φας. Ρε φίλε. Εντάξει, αλλά έχω νουτέλα σε όλο το χέρι μου. Θα το γλύψω τα υπολείμματα από μόνος μου. Τόσο νόστιμο. Έλλη, άνοιξε το χρηματοκιβώτιό σου. Εντάξει. Γιατί βρωμάει τόσο πολύ. Όχι, έχω τυρί με μούχλα. Πόσο αηδιαστικό. Δεν θέλω. Είναι τρομερά άγευστο. Παιδιά, σας παρακαλώ. Μπορώ να μην το κάνω άλλο. Ναι, φυσικά. Φάτο, Έλλη. Εντάξει. Όχι, η αναπνοή μου σίγουρα θα μυρίζει άσχημα. Εντάξει, θα το κάνω. Αλλά θα αρρωστήσω. Το τελευταίο κομμάτι. Όχι. Θα κάνω εμετό. Δεν ήθελα. Αμπιάχ! Βρωμάει τρομερά! Έλλη, είσαι βρωμιάρα! Τώρα είναι η σειρά μου να ανοίξω το χρηματοκιβώτιο! Το ανοίγουμε! Είναι ένας τηλεμεταφορέας! Σοβαρά! Μας τραβάει μέσα! Wow, πού είμαστε και τι υπάρχει σε αυτά τα κυβότια? Ας είμαι πρώτος. Αναρωτιέμαι τι έχει μέσα. Wow, ένα ολόκληρο βάζο Jelly Belly. Ανυπομονώ να το δοκιμάσω. Για να δούμε αυτό. Τέλειο. Λοιπόν, τι γεύση έχει? Πού πήγε ο Άλεξ? Άλεξ, πού είσαι? Τζούλη, τι κάνεις? Εδώ είμαι. Δεν με βλέπουν και μπορώ να κάνω ό,τι θέλω. Πρέπει να τον βρούμε το συντομότερο δυνατό, Τζούλη. Είμαι αόρατος. Έχω μια ιδέα. Κοίτα, το βάζο ανέβηκε στον αέρα. Φοβάσαι, Τζούλη? Και έτσι... Το κατάλαβα, αυτά τα γλυκά έκαναν τον Άλεξ αόρατο. Τι έχω στο κυβωτιό μου? Wow, νόστιμο τυρί. Τι καταπληκτικό άρωμα. Υπάρχει κάτι ζωντανό στο κουτί μου. Τι μπορεί να είναι εκεί? Λοιπόν, σταμάτα να τρέμεις. Τώρα θα ανοίξω την πόρτα και... Όχι, ένας αρουραίος! Τι αηδία! Πέτα το, Τζούλη! Όχι, ο άθλιος αρουραίος μου ήρθε στο κεφάλι! Τρώει τις καραμέλες μου! Και τώρα πάει στο τυρί! Όχι! Κάτι του συμβαίνει. Μεγαλώνει μπροστά στα μάτια μας. Άλεξ, προστάτεψέ μας. Έγινε τεράστιο σαν ουρανοξύστης και πήγε να καταστρέψει την πόλη. Τέτοια
εφιάλτης! Είμαστε καταδικασμένοι! Μα όχι! Δεν θα αφήσω κάποιον αρουραίο να καταστρέψει την πόλη μου! Αυτή η πόλη χρειάζεται έναν ήρωα! Έρχομαι! Wow! Έγινα μεγάλος σαν ουρανοξύστης! Εντάξει, αρουραία, θα δεις τώρα! Ώρα μάχης! Έλα, Άλεξ, δείξ' το! Λοιπόν, αρουραία, είσαι έτοιμος? Τότε ας ξεκινήσουμε! Κιάλια! Wow, ήταν σκληρό! Και μόνο η αρχή! Πάρε το διάσημο χτύπημά μου! Πέτα μακριά, πολύ μακριά, ρουρέ, μην επιστρέψεις! Ναι, νίκησα! Είμαι υπέροχος, ναι, κορίτσια! Είσαι υπερήρωας, Άλεξ! Τι υπέροχη θέα από εδώ! Πόσο cool είναι! Wow, έχω μια ιδέα! Και τι θα γίνει αν φάω ένα κίτρινο? Ω, Κέισι, έχεις γίνει τόσο μικρή! Ίσως θα πάρω κι εγώ. Σταμάτα, Τζούλι! Και τι θα γίνει αν φάω ένα ροζ? Έγινα πάλι κανονική. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να επιστρέψει ο Άλεξ κοντά μας. Άλεξ, πιάσε τις μαγικές καραμέλες. Μαμ! Σαν να συρρυκνώνομαι! Είμαι πάλι μαζί σας, κορίτσια! Θα είμαι ο πρώτος! Wow, ένα ραδιοελεγχόμενο αυτοκίνητο! Είναι απλά φοβερό! Τέλεια, λατρεύω τους αγώνες! Ο Άλεξ κάνει σαν παιδάκι. Άνοιξε το κυβότιό σου, Τζούλι. Το σήμα στο κυβότιό μου είναι δυσαρεστημένο. Πόδιο κοτόπουλο, μπλιάχ, βέλιγμα. Είναι πρόκληση, Τζούλι, πρέπει να τα φας. Όχι, θα κάνω εμετό τώρα. Θα βάλω τα πάντα στο στόμα μου για να το αντιμετωπίζω γρήγορα. Έχεις πλάκα, Τζούλι. Τελείωσα. Τι έχω εγώ? Wow, τι ενδιαφέρουσα φωτομηχανή. Και όχι απλή, είναι σοκολατένια. Αυτή η κάμερα κάνει πράγματα σοκολατένια. Τι ωραίο. Μου αρέσει το σοκολατένιο κυβότιο πιο πολύ από το κανονικό. Τι νόστιμο είναι. Κέισι, κάνε μου τα πόδια κοτόπουλο σοκολατένια. Φυσικά. Wow, σούπερ. Τώρα έχουν γίνει πολύ πιο λαχταριστά. Πολύ νόστιμο, ναι. Ας χαλάσουμε λίγο το κέφι της Τζούλι. Πού πήγαν τα πόδια μου? Έπρεπε να δεις το πρόσωπό σου, Τζούλι. Αυτό ήταν, Άλεξ, τελείωσε το παιχνίδι σου. Κέισι, κάνε το αυτοκίνητό του σοκολάτα. Τώρα θα το φάω. Όχι. Ναι. Τι νόστιμο που είναι. Έλα, Κέισι, τουλάχιστον κάνε και το τηλεκοντρόλ σοκολάτα. Τέλεια, ευχαριστώ. Πόσο νόστιμο είναι. Αυτή τη φορά είμαι η πρώτη. Wow, είναι πολύ νόστιμο παγωτό Baskin Robbins. Κοίτα πόσο τυχερή είμαι. Πόσο νόστιμο φαίνεται το παγωτό της. Λοιπόν, ενώ είναι απασχολημένη με το παγωτό, εγώ... πού πας, βρε? Τι άπληστη είσαι, Κέισι, εντάξει, για να δούμε τι έχω. Όχι, είναι κόκκινες πιπεριές. Όχι. Πρέπει, Άλεξ, αυτή είναι η πρόκληση. Εντάξει, μπορώ να αντέξω. Σίγουρα μπορώ. Όλα καλά, όλα καλά. Όχι, καίγομαι. Τι κάνεις, Άλεξ? Το παγωτό μου, το έλειωσες. Ρε εσύ, Άλεξ. Τι ζέστη. Όχι, τα μαλλιά μου έχουν καταστραφεί. Για να δούμε τι έχω στο κυβωτιό μου. Πιστόλι πάγου. Ηρέμησε λίγο, Άλεξ. Wow, τι ωραίο παγάκι. Τέλειο. Τζούλι, πάγωσε το παγωτό μου πίσω, σε παρακαλώ. Κανένα πρόβλημα. Ωραία, το ίδιο φοβερό όπως πριν. Κέισι, μπορείς να μοιραστείς λίγο? Πάτε, βρε παιδιά. Λοιπόν, τώρα ανοίγω πρώτη. Τι έχει? Κάτι πολύ ασυνήθιστο.
χειροτοτήθηκε. Πώς να το διαχειριστώ, δεν καταλαβαίνω. Με ρουφάει σε μια τρύπα. Ο Άλεξ πετά περαδόθα μεταξύ των διαστάσεων. Αστείο. Έχω αρχίσει να βαριέμαι. Λοιπόν, για να δούμε τι έχω στο κυβωτιό μου. Wow, τι φοβερή τούρτα. Πόσο θέλω την ίδια τούρτα. Ναι, έχω μια ιδέα. Πού πήγε η τούρτα μου? Πόσο κουρασμένος είμαι. Όχι! Είναι δικά σας κόλπα, το ξέρω. Καλύτερα να ανοίξω το κυβότιό μου. Όχι, έχει εικονάκι με κακά. Χάλια, είναι μουστάρδα. Τι να κάνω, θα πρέπει να τη φάω. Έλα, δεν βγαίνει καθόλου. Μάλλον πρέπει να πιέσω πιο δυνατά. Όχ! Μουστάρδα παντού. Εσύ φταίς, Άλεξ. Συγγνώμη, κατά λάθος. Βασικά φταίει η Τζούλη. Πρέπει να της πάρω με το ανοιχτήρι της πύλης. Δώσ' το πίσω. Αντίο, Τζούλη. Όχι. Πού έφτασε? Πού είμαι? Έχει τόσο κρύο εδώ. Πρέπει να τρέξω πίσω. Όχι, η πύλη έκλεισε. Κολαπέντε, Κέισι, καλή δουλειά.